105,9. Αντένα Σταρ. Το ζωντανό ραδιόφωνο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, είμαστε εδώ μαζί σας στο Αντένα Σταρ 105,9, φωνή των οργανωμένων οπαδών θύρας 6. Να θυμίσουμε λίγο τους τρόπους επικοινωνίας, να πούμε ότι μπορείτε να μας ακούτε και να μας βλέπετε ζωντανά από το διαδίκτυο στο www.antena.star.gr. Μπορείτε να μας καλείτε στα σταθερά τηλέφωνα της εκπομπής 2641 032 273 και 39 289 και το κινητό τηλέφωνο 6981 73 26 90. 6981 73 26 90. Πάμε στα μηνύματα. Διάβασα κανένα μήνυμα γρήγορα. Λοιπόν, ένας φίλος εδώ λέει μπαλάρα είχαμε, λέει Δίλη με Γιωβάνοβιτς, Αντεμάρα, Αντριόπουλο, Τσιφούτη. Φαντάζεσαι να είχαμε δει. Ναι, τότε ναι. Όντως η ομάδα τότε δεν παίζονταν. Δεν είδαμε αυτό που θέλαμε στο τέλος. Δεν αυτό που θέλαμε στην τελική, γιατί κάποιοι άλλοι επιλέξαν να μην. Τέλος πάντων, ας μην γυρίζουμε σε εκείνον εκεί τον κύριο. Η αστυνομία, παιδιά, τι θα κάνουν από καρδίτσα, δεν είναι? Αν με την καρδίτσα θα ήταν ένα μήνυμα από το Ντόρες 9, τώρα αυτό δεν το καταλαβαίνουμε τι. Λοιπόν, ο Άσα 3 λέει θα το πάρετε, παιδιά, το μάτς, λέει. Μακάρι, φιλαράκι. Τραγικός όφη χθες, τα είπαμε αυτά. Ο Μουστάκιας δεν θα ξεπληρώσει και τα χρωστούμενα στα μαγαζιά, ερώτησε. Αυτό δεν γίνεται, χρωστάει πολλά. Χρωστάει πολλά, Γιώργαρε. Χρωστάει πολλά. Λοιπόν, όποιος δεν θέλει να φωνάξει, λέει ο Βάιος Φάνες, να πάρει το πασατεύοντι να κάτσει στη μεγάλη κερκίδα και να μουρμουρίζει. Είπαμε, μεθαύριο το γήπεδο Μάγκες πρέπει να είναι. Ο Άσα 3 λέει μια προσωπική ερώτηση εντελώς. Ναι, ναι. Αν θέλει απαντάς. Ναι, εγώ ήμουνα, ναι. Πανατολικός λέει μισή ευκαιρία όφη χθες. Τώρα ο Τζίμ εδώ μας λέει είμαι από Τρίπολη και φανατικός Πανατολικός. Τώρα αυτό μας λέει για το φουτεράκι. Εντάξει, ιδέα είναι. Ναι, εντάξει, κάποια στιγμή ναι. Μα αν και έχουν παιχτεί πολλά τέτοια, οπότε εντάξει, μας ενδιαφέρει κάτι πιο κοντά σε εμάς. Υπάρχουν πολλά στις σκέψεις, παιδιά. Το 11 είναι κλείνει 30 χρόνια ο συνδέσμος, έτσι, 30 χρόνια. Είπαμε τουλάχιστον το ζακετάκι θα βγουν και κάποια κασκόλ κάποια στιγμή να αφιερωθούν εκεί. Για αυτό το λόγο, για τα 30 χρόνια του Warriors. Από εκεί και πέρα στις σκέψεις υπάρχουν πολλά. Θα δούμε. Λοιπόν, ένα μήνυμα εδώ από τον Γιώργο, από τον Άγιο Κωνσταντίνο πάλι. Σύνθημα είναι βασικά. Λέει εδώ και τόσα πολλά χρόνια που τα Αγρίνιο φεύγουν βαγόνια, που πάνε Πάτρα, που πάνε Κρήτη, που πάνε Γιάννενα και Θεσσαλονίκη, μεγάλη τίτλο, η δύναμή σου είμαστε εμείς, χιλιάδες οπαδοί σου. Το Αγρίνιο πάλι θα είναι καζάνι για την αρρώστια και για την τρέλα τη μεγάλη. Εντάξει, ψιλοκλεμμένο αγρίνιο. Ναι, λίγο.